του παρόν αλλά και κύρια του μέλλοντος πρέπει να υπάρχει ένας κρίκος. Αυτός ο κρίκος είναι εδώ κοντά μας. Είναι άνθρωποι της πρώτης γενεάς. Άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν, γεννήθηκαν στον Πόντο, στον αλυσμόνητο και ιστορικό Πόντο και τους έχουμε εδώ. Ο εκαριστερό μου είναι ο κύριος Ευρυδιάδης Παταρίδης. Γεννηθείς το 1908, τραπεζούντα καταγωγή Ματσούκας. Το 1918 πήγε στη Ρωσία στο Κρασνοντάρ και το 1939 ζει στο σιδηροδρομικό σταθμό. Από το 1928 έπαιζε λύρα και τραγουδούσε. Ο διπλανός που θα τραγουδήσει είναι ο κύριος Ιωάννης Πανιτσίδης. Γεννηθείς και αυτός το 1908. Είναι από την περιοχή Ματσούκας, ευρύτερα της Τραπεζούντας. Έφυγε από την περιοχή από τον Πόντο το 1913. Πήγε στη Ρωσία και αυτός στο Κρασνοντάρ και από εκεί ήρθε το 1939. Κατασκεύαζε και κατασκευάζει μέχρι και σήμερα λύρες και τραγουδούσε από 17 χρονών. Ένα θερμό χειροκρότημα σε αυτούς τους ανθρώπους που από αυτούς παίρνουμε, σε αυτούς και από αυτούς θα μεταλαμπαδεύσουμε σε επόμενες γενιές. Θα μας πούνε παραδοσιακά τραγούδια. Αγαπητοί φίλοι, αυτό είναι η καηδέ των Ιθέπαρμαν. Τον Ιθέπαρμαν. Πριν 70 χρόνια, εγώ είμαι μέσα στα 96. Μέσα στα 96. Σχεδόν αιωνόβιος. Τα πουλιά κλαίγνε τη μονή και εγώ τη
να γίντα ψηλά τα ράσα τη βαρύ συμμονίαν αγίντα ψηλά τα ράσα τη βαρύ συμμονίαν. Έχει τα πλάτσε δερέσιαν τα φιλήρια ξένα ή τα πλάτσε δερέσιαν τα φιλήρια ξένα κι τα τάξαν τα μαλλιάς για μείνε με τα ξενιά τάξαν τα μαλλιάς για μείνε με τα ξενιά. Kurtupuna paralaktan meşte mundarnopun Kurtupuna paralaktan meşte mundarnopun Saepsonimin ardeson pisomenen galopun Saepsonimin ardeson pisomenen galopun Ευλεύθειαμ σκοτία έναψον το φενερόπος από πίση με φτάιπολ το μικρόν το κορτσόπος από πίση με φτάιπολα το μικρόν το κορτσόπος. Σιρήνευκεται άτε το τσάλιν πολκόν Άντρασα σιρήνευκεται άτε το τσάλιν πολκόν Έναν ώρα να βγάλε κάκι πάτην οξύ πολκόν Έναν ώρα να βγάλε κάκι πάτην οξύ πολκόν Επήγανε βράδια στα ως έναν ποπασπίτοπον Είπε με καλώς όρισες, έλα να πες παιδοπών. Η πάτερ παιδά την ευχή Στεφάνος ο Κιγκούτης. Η πάτερ πάρτε την ευχή Στεφάνος ο Κιγκούτης. Α το σκούτι Στεφάνο μας το βράδον εντάμον μας. Θα μαεν ο λαός πως εμποπαγαμπρός. Τώρα φάγε πιάρα, τώρα φοργέρας, τώρα φοργέρας, την καλύτσα μην τζαφάσω. Εντάξει, εντάξει.
ένα θερμό χειροκρότημα. Αυτοί είναι οι άνθρωποι της πρώτης γενιάς. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μας. Αν θυμάστε και το 97, είχαμε το σχορεμένο τώρα, τον Μπαρμπαράκη, τον Ευθυμιάδη, μεγάλη αείμνηστος, ο οποίος και αυτός με την δική του πένα έγραφε στιχάκια. Με μεγάλο σεβασμό, αξιότιμοι γεροντάδες, θα μας επιτρέψετε να σας δώσουμε 2 πλακέτες.